Ντέζη, μην το παίρνεις σε ψήφιστα. Ο Μπέλος είναι απελπισμένος και άρα είναι ικανός για όλα. Τους το φωνάζω συνέχεια, αλλά δεν μ' ακούει. Δεν θα χτυπήσει εμένα. Μην είσαι τόσο σίγουρη. Αυτό το μόνο που ζητάει είναι εκδίκηση. Ξέρει ότι δεν θα τη γλιτώσει. Και ήδη έχει στην πλάτη του ένα φόνο και μια απαγωγή. Λες να τον πειράξει άλλος ένας φωνός? Το ζήτημα είναι τώρα εμείς τι κάνουμε. Το ζήτημα τώρα είναι εμείς τι κάνουμε. Και λογικά όλοι θα έχουν ειδοποιηθεί τώρα. Εγώ μπορώ να φροντίσω τον εαυτό μου. Την Εύα και το παιδί πρέπει να προστατέψω. Εννοείται αυτό. Και πρέπει να συνεννοηθώ με την Εύα άμεσα. Λοιπόν, φεύγω. Ναι, πήγαινε. Και μόλις ησυχάσουμε λίγο, να ρίξουμε και μια ματιά σε αυτό το αρχείο, πας και βγάλουμε καμιά άκρη. Ναι, εντάξει, δεν το έχω ξεχάσει. Εδώ μας έχουν πάρει μπάλα τα γεγονότα και γι' αυτό. Εντάξει, θα το κοιτάξουμε μαζί. Μακάρι να τελειώσει σύντομα αυτό ο εφιάλτης, τι να πω. Και θέλω να μου δώσεις το λόγο σου ότι θα προσέχεις. Εντάξει. Και εσύ να προσέχεις. Μπήκαμε πάλι σε περιπέτειες. Να τα Γεια. Και τι θα κάνουμε τώρα? Αν τον ψάχνουν ένα χρόνο, θα είμαστε κλεισμένοι μέσα στο σπίτι σαν πολιορκημένοι. Μου φαίνεται αδιανόητο. Θα τον βρούνε σύντομα. Μέχρι τότε όμως δεν μπορούμε να είμαστε ασφαλείς. Εδώ σου έστελνε μηνύματα μέσα από τη φυλακή. Μέχρι και συμβόλαιο θανάτου έχει στο όνομά σου. Μωρό μου, εγώ θα κυκλοφορώ και θα προσέχω. Δεν θα του δώσω τη χαρά να με τρελάνει, γιατί αυτό θέλει. Να σε ξεκάνει θέλει. Όχι. Ξέρω πώς σκέφτεται, δεν θα χτυπήσει εμένα. Αλλά τι? Αλλά θα κοιτάξει να χτυπήσει πλάγιο στόχο για να εκβιάσει. Και δεν θα το κάνει άμεσα. Ξέρεις και το χρονοδιάγραμμά του τώρα? Με τον Μπέλο μπορεί να μας χώριζε άβυσσος, αλλά τα μυαλά μας συντονίζονταν καλά. Ευτυχώς που δεν ευδοκίμησε αυτός ο συνεταιρισμός. Για προχώρα τη σκέψη σου, Ντέζη. Θα περιμένει να ηρεμήσουν τα πράγματα και μετά θα χτυπήσει. Ξέρει ότι η αστυνομία έχει στραμμένη την προσοχή της προς όλους τους πιθανούς στόχους. Πρέπει να σκεφτεί πολύ καλά τις κινήσεις του. Και θα τις σκεφτεί.